Το ελαιόλαδο αποτελεί βασικό στοιχείο της μεσογειακής διατροφής. Όμως, πώς επηρεάζεται από την κλιματική αλλαγή και τι σημαίνει αυτό για τη διατροφική μας ασφάλεια? Σήμερα μιλάμε με τον κύριο Κωνσταντίνο Ιαννό, ιδιοκτήτη τοπικού ηλεκτριβείου, για να μάθουμε πώς το κλίμα επηρεάζει την ποιότητα του λαδιού που φτάνει στο πιάτο μας. Έχετε αλλάξει πρακτικές λόγω της κλιματικής αλλαγής? Έχουμε αλλάξει σίγουρα, γιατί όταν βλέπουμε ότι το φθινόπωρο είναι πιο ζεστό, είμαστε αναγκασμένοι να κάνουμε πιο γρήγορα την ελοποίηση. Παλιά, όταν η θερμοκρασία δεν ήταν υψηλή και ήταν το φθινόπωρο είχε μέτρια θερμοκρασία 16, 17, 18, μπορούσαν οι ελιές να περιμένουν και κάποιο μεγαλύτερο χρονικό διάστημα για να γίνει η υλοποίηση. Τώρα, όταν βλέπουμε το φθινόπωρο έχει ζέστη, είμαστε υποχρεωμένοι η υλοποίηση να γίνει άμεσα. Και ένα άλλο που βλέπουμε ότι σιγά σιγά αλλάζει είναι ο τρόπος που μαζεύουμε τις ελιές και ο τρόπος που τις μεταφέρουμε στο ζωοτρεβείο και τα αποθηκεύουμε. Παλιά χρησιμοποιούσαμε σακιά πλαστικά, τώρα αυτά σχεδόν πρέπει να τα καταργήσουμε. Χρησιμοποιούμε ή σακιά ή μεγάλα τελάρα, ώστε να μην ζεσταίνει το καρπός, ώστε να μην ξεκινήσει πολύ γρήγορα η αξιοποίησή του μέχρι να γίνει η ελοποίηση. Υπάρχουν περισσότερα προβλήματα με έντονα ασθένειες? Ναι, όταν έχει πολλές υγρασίες ή όταν κάποιες ασθένειες αυτές που προσβάλλουν το ελαιόλαδο, για τη δικιά μας την περιοχή είναι ο δάκος, το ξεοδνόη και είναι και το γλυσπόριο. Το γλυσπόριο είναι μύκητας. Ο δάκος είναι ένα έντονο. Όταν οι καιρικές συνθήκες έχουμε ένα ζεστό καλοκαίρι, βοηθάει να μην έχουμε δάκο. Όταν όμως το καλοκαίρι δεν είναι τόσο πολύ ζεστό ή έχει πολλές υγρασίες λόγω του αέρα, του νοτιά ή έχει κάποιες ενδιάμεσες εκπτώσεις, μπορεί να επηρεάσει την άψη των ασθενειών. Και τότε πρέπει η παραγωγή να αναπτύσσουν, να προβούν σε ενέργειες τέτοιες ώστε να καταπολεμήσουν τις ασθένειες. Άρα ο παράγοντας βροχή ή ζέστη είναι πολύ σημαντικός για το πώς πρέπει να καλλιεργήσουμε το ελαιόλαδο και να παράγουμε ένα καλό ποιοτικό ελαιόλαδο. Πώς επηρεάζει η ποιότητα της ελιάς στην ασφάλεια του ελαιόλαδου? Πώς επηρεάζει η ποιότητα της ελιάς στην ασφάλεια του ελαιολάδου? Για παράδειγμα, αν έχει πάθει κάποια ξηρασία ή αν είναι διαφορετική. Ναι. Μία ελιά η οποία έχει προσβληθεί από ασθένειες δεν βγάζει ποιοτικό λάδι. Όπως επίσης μία ελιά η οποία έχει προέλθει μετά από ένα πολύ ζεστό καλοκαίρι και δεν έχει καθόλου βροχές, δηλαδή της λείπουν τα νερά, η υγρασία, όλα αυτά, πάλι το λάδι που βγάζει δεν είναι ποιοτικό. Οργανωτικά έχει μεγάλη σημασία να έχει κατάλληλες καιρικές συνθήκες κατά τη διάρκεια του μαζεμένου της ελιάς, γιατί επηρεάζει την ελιά. Να σας πω ένα παράδειγμα. Η χρονιά που μας πέρασε, επειδή δεν είχε βρέξει καθόλου τον Σεπτέμβριο και τον Οκτώβριο, όταν μαζέψαμε τις ελιές, επειδή η ελιά ήταν στεγνή, δεν είχε μέσα την κατάλληλη υγρασία, οργανωτικά το λάδι έβγαζε ελάττωμα. Έβγαζε ένα ελάττωμα που είχε το ξύλο, το κουκούτσι της ελιάς, που σημαίνει αυτό το λάδι υποβαθμίζεται. Αντί να είναι ένα λάδι έξτρα παρθένο, ήταν ένα λάδι παρθένο. Υπάρχουν κίνδυνοι αλλίωσης λόγω υψηλών θερμοκρασιών? Υπάρχουν κίνδυνοι αλλίωσης. Πρώτα απ' όλα, οι υψηλές θερμοκρασίες μας υποχρεώνουν να προσέξουμε πώς θα φυλάξουμε το λάδι. Δηλαδή, πέρα από το μάζεμα της ελιάς, ένας σημαντικός παράγοντας είναι πώς θα αποθηκεύσουμε το λάδι. Καλά το κρατάμε το λάδι μας. Αλλά αυτό όμως και να το κρατήσουμε και να μπορέσουμε στη συνέχεια να το συσκευάσουμε, να το πουλήσουμε, πρέπει να το φυλάξουμε σε ιδανικές συνθήκες. Όταν έχουμε υψηλές θερμοκρασίες, είμαστε υποχρεωμένοι το λάδι να το διατηρήσουμε σε σταθερή θερμοκρασία χαμηλή, για να μην αλλοιωθεί. Το οξυγόνο, ο αέρας και η υψηλή θερμοκρασία επηρεάζει αρνητικά την ποιότητα του ελαιολάδου. Με αποτέλεσμα να χρειάζεται να έχουμε φύλαξη σε κλιματιζόμενο χώρο, να έχουμε προσθήκη αζότου ή να έχουμε δεξαμενές με κατάλληλες δεξαμενές που να μην το αλλοιωθούν από την υψηλή θερμοκρασία. Και εγώ που είμαι μια επιχείρηση που έχω αυτή την δυνατότητα, μου είναι πολύ πιο εύκολο. Αλλά ο παραγωγός που αποθηκεύει το λάδι στο σπίτι του είναι πολύ πιο δύσκολο, γιατί δεν είναι εύκολο στην αποθήκη του να έχει κλιματισμό, να βάλει και να μπορεί να αποφυλάξει. Η προστασία του περιβάλλοντος και η σωστή παραγωγή τροφίμων είναι απαραίτητη για τη διατροφική ασφάλεια σήμερα και στο μέλλον. Το ελαιόλαδο είναι ένα παράδειγμα του πώς η κλιματική αλλαγή μας αφορά όλους.